Πότε έκανες τελευταία φορά σχέση? Έτσι το λέω. Αυτό πεις, ναι. Για πες. Δεν μπορώ. Διάδωσε μας ένα χαμόγελο. Δεν μπορώ. Χαμόγελο. Χαμογέλασε. Χαμογέλος. Έτσι. Καλά. Χαμόγελο θέλω. Έλα. Δώσ' το χαμόγελο. Τι τα λέω τώρα. Χαμόγελο. Χαμόγελο. Τι άλλο. Έτσι. Αυτό είναι. Χαμόγελο. Πες ό,τι θες. Και το άλλο τι μπορεί να το λέω. Τίποτα, άμα θέλω μόνο καλή γυναίκη. Δεν τα λέμε όλα τα. Όλα τα λέμε καλή γυναίκη άμα δεν έχει τώρα. Πολύ δύσκολο είναι τώρα. Πρέπει να έχεις λεφτά και θα πάρεις το καλή γυναίκη. Δεν είναι έτσι. Δεν είναι μια χαρά. Μια χαρά μα έχεις το λεφτά. Δεν κάνεις καλά τα γαμίσεις και μετά τα πληρώνεις. Έτσι δεν μπορείς ζάμπα. Αυτό τι λέω εγώ. Ναι. Δεν είναι μια χαρά. Έλα ρε. Έλα. Αυτό.